Ήταν μια πολύ δύσκολη χρονιά, αντικειμενικά νομίζω για όλους μας, και σε προσωπικό επίπεδο αλλά και σε επαγγελματικό, πρωτόγνωρες συνθήκες. Αυτό που κάποτε φάνταζε σαν σενάριο επιστημονικής φαντασίας, μια πανδημία που έρχεται και αλλάζει τελείως τα δεδομένα, έγινε πραγματικότητα. Παρόλο που εμείς σαν εταιρεία πάντα τρέχουμε κάποια σενάρια κινδύνων, αυτά τα risk που λέμε πολλές φορές, η αλήθεια είναι ότι αυτό δεν το είχαμε βάλει ποτέ επί χάρτη να το μελετήσουμε. Παρ' όλα αυτά, προς μεγάλη μας έτσι, χαρά και ικανοποίηση, καταφέραμε να κερδίσουμε το στοίχημα. Καταρχήν να μείνουμε υγιείς, να μείνουν τα μαγαζιά μας από την πρώτη στιγμή ανοιχτά και δίπλα στον καταναλωτή. Δεν σου κρύβω ότι υπήρχαν κάποια διαστήματα που κι εμείς φοβηθήκαμε, αλλά τα ξεπεράσαμε πάρα πολύ γρήγορα. Έτσι λοιπόν καταφέραμε, παρόλο που σε κάποια διαστήματα είχαμε και πτώση που άγγιζε το 60-70%, ειδικά στα μεγάλα αστικά κέντρα, αυτή η τεράστια πτώση να κρατήσει για πολύ λίγο και μας έφερε ουσιαστικά σε ένα 2020, το οποίο κλείσαμε θετικά. Καταφέραμε να διευρύνουμε τα μερίδια μας, καταφέραμε να διευρύνουμε την περιοδική μας γκάμα, καταφέραμε να πετύχουμε κάποιους αναπτυξιακούς στόχους, όλα αυτά βέβαια με μεγάλη απόκληση από τους αρχικούς στόχους που είχαμε και θέσαμε στο τέλος του 2019. Αλλά σε κάθε περίπτωση θεωρώ ότι το μεγάλο στοίχημα το κερδίσαμε και αυτό μας γέμισε με μια μεγάλη ικανοποίηση. Αν λάβουμε δε υπόψη μας ότι μας έφερε και πιο κοντά και με το δίκτυο και με τους καταναλωτές, νομίζω ότι πραγματικά είμαστε όλοι πάρα πολύ ικανοποιημένοι και έχουμε μπει και με μια πολύ μεγάλη φόρα στο 2021, στη χρονιά που διανύουμε τώρα, και μπορούμε ουσιαστικά να σχεδιάζουμε με μεγάλη ασφάλεια τις επόμενες κινήσεις μας. Αναβαθμίσαμε το δίκτυο, μπορέσαμε και καταφέραμε και κάναμε αρκετές ανακοινήσεις, μπορέσαμε να πετύχουμε σε μεγάλο βαθμό την ανανέωση της προϊοντική μας γκάμας. Αυτό το food project που σχεδιάζαμε το 19 υλοποιήθηκε σε αρκετά ικανοποιητικό βαθμό και νομίζω ότι και ο καταναλωτής είδε ότι πραγματικά η εταιρεία έδειξε μια πολύ μεγάλη σοβαρότητα, έδειξε ένα πολύ μεγάλο και υπέρμετρο επαγγελματισμό και η πιστοποίηση κιόλας που πήραμε, που είμαστε η μοναδική αλυσίδα που πιστοποιήθηκε από την TÜV με το COVID Shield, ήρθε ουσιαστικά σαν κερασάκι να προσθεθεί στις κινήσεις που κάναμε προκειμένου να μεγιστοποιήσουμε την ασφάλεια την οποία παρέχουμε στους καταναλωτές μας. Η εταιρεία έδειξε ότι έχει πολύ καλά αντανακλαστικά. Θεωρώ ότι δύο ήταν τα πιο σημαντικά στοιχεία που μας οδήγησε στο να έχουμε μια πετυχημένη χρονιά. Το ένα είναι η προσαρμοστικότητα, το agility που πολλές φορές το ακούμε. Και το δεύτερο είναι η ευελιξία. Καταφέραμε και προσαρμοστήκαμε πολύ γρήγορα στα νέα δεδομένα και είχαμε την απαραίτητη ευελιξία ώστε να το πετύχουμε με επιτυχία. Καταρχήν, κάναμε πάρα πολλές εσωτερικές αλλαγές στον τρόπο λειτουργίας μας και σε αυτό νομίζω βοήθησε πάρα πολύ το να κάνουμε έτσι λίγο μια ανασκόπηση στη χρονιά, να θυμηθούμε ότι τα πρώτα κρούσματα που είχαμε οργανωμένα ήταν ένα γκρουπάκι, άμα θυμάστε, προσκυνητών που είχαν ξεκινήσει από την περιοχή μας, την περιοχή της Αχαΐας. Και ενώ αυτό φάνταζε σαν κίνδυνος, ότι μάλλον η Αχαΐα και η έδρα μας μπαίνει σε μια COVID κατάσταση πολύ πιο γρήγορα από ό,τι η υπόλοιπη επικράτεια, αυτό καταφέραμε και το κάναμε ευκαιρία και το καταφέραμε και το γυρίσαμε υπέρ μας. Γιατί το κάναμε αυτό? Το πρώτο παράδειγμα που είχαμε και βλέπαμε είναι τι γινόταν στον Μπέργαμο στην Ιταλία, που έχουμε πάρα πολλούς φίλους γνωστούς από τον ευρύτερο βιομηχανικό κλάδο και βλέπαμε ότι είχαν απομονωθεί οι περιοχές, είχαν απομονωθεί οι πόλεις, μιλάμε για καραντίνα πολύ αυστηρή, δεν μπορούσαν να φύγουν εμπορεύματα και αυτό μας οδήγησε πολύ γρήγορα στο ουσιαστικά να επιταχύνουμε τις διαδικασίες και να φτιάξουμε ένα καινούργιο logistics center στην Αθήνα, το οποίο λειτουργούσε παράλληλα με την Πάτρα, να δουλέψουν τα παιδιά μας στο εργοστάσιο και στην αποθήκη νύχτα, προκειμένου να μπορέσουμε να αυξήσουμε τα επίπεδα ασφάλειας των προϊόντων μας και να εξασφαλίσουμε ότι ό,τι και να γίνει, ακόμα και αν όλη η περιοχή της Αχαΐας απομονωνόταν, θα μπορούσαμε να εξυπηρετήσουμε το δίκτυο. Εμείς γενικότερα, σαν εταιρεία, από την αρχή μας μέχρι και σήμερα, λειτουργούμε σε μια στρατηγική lean, δηλαδή μεγιστοποίηση της απόδοσης και όσο το δυνατόν μείωση του λίπους που λέμε σε όλες τις δραστηριότητες. Αυτό λοιπόν μας οδηγεί σε κάποια επίπεδα ασφαλείας αποθεμάτων που βέβαια η πανδημία απέδειξε ότι τα επίπεδα αυτά δεν ήταν τα απαραίτητα.
Άρα όλες αυτές οι ενέργειες ήταν απαραίτητες. Και ταυτόχρονα διώξαμε τον κόσμο να πάει τους εργαζόμενους μας να δουλέψουμε με τηλεργασία. Προσπαθήσαμε να μην έρθουν σε επαφή εργαζόμενοι στην παραγωγή. Χωρίσαμε σε δύο βάρδιες, στην αποθήκη αντίστοιχα σε δύο βάρδιες, έτσι ώστε να δουλεύουν γκρουπάκια τελείως ανεξάρτητα τα μεν με τα δε. Και σε κάθε περίπτωση να είμαστε έτοιμοι για το χειρότερο. Το οποίο χειρότερο ευτυχώς δεν ήρθε. Και νομίζω ότι αυτή η προσαρμοστικότητα μας οδήγησε κατά πάσα πιθανότητα στο να μην έρθει και το χειρότερο σενάριο. Όσο αφορά την υποστήριξη του δικτύου, πήραμε μία απόφαση στο να ενισχύσουμε πάρα πολύ αυτό το customer service, να είμαστε πολύ πιο κοντά στο δίκτυο, αλλά και πολύ πιο κοντά στον καταναλωτή. Δώσαμε πολύ μεγάλη έμφαση σε αυτή τη λειτουργία. Και προσπαθήσαμε με διάφορα εργαλεία να είμαστε πολύ κοντά και στον καταναλωτή, να μπορούμε να αφουγκραστούμε τις ανάγκες του και να περνάμε τα μηνύματα κι εμείς πολύ, πολύ γρήγορα και άμεσα στο δίκτυο. Από εκεί και πέρα, τα παιδιά που είναι υπεύθυνα για τη συντήρηση του εξοπλισμού με υπερπροσπάθεια και πραγματικά αυτοθυσία δεν αφήσανε ούτε μία στιγμή τα καταστήματα χωρίς να είναι δίπλα τους και να ουσιαστικά να συντηρούν τον εξοπλισμό. Και όλα αυτά δουλέψανε σε μια καλοκουρδισμένη μηχανή και μας οδήγησαν ουσιαστικά στο να μην μειώσουμε καθόλου τα ποιοτικά μας στάνταρ που είχαμε και έχουμε και συνεχίζουμε να έχουμε. Το μεγάλο ερώτημα ήταν στο ποιος είναι ο τρόπος με τον οποίο πρέπει να δουλεύει ένα κατάστημα. Γιατί και αυτό παρακολουθούσαμε και τις οδηγίες της πολιτείας αλλά και των επιστημόνων. Και αυτοί οι άνθρωποι προσπαθούσαν πάντα να δούνε τι έρχεται. Θυμόμαστε όλοι τους επιστήμονες να αναφέρουν τις νέες έρευνες, τα νέα αποτελέσματα, οπότε ήταν χαρτογράφητα νερά για όλους μας. Και εκεί θεωρήσαμε ότι δεν αρκεί μόνο να δουλεύουμε με ένστικτο, δεν αρκεί μόνο να δουλεύουμε με ένα προσωπικό επαγγελματισμό, αλλά πρέπει να έρθει και μια πιστοποίηση από έναν επίσημο φορέα να μας βοηθήσει στο ποια είναι τα απαραίτητα στάνταρ που πρέπει να ακολουθούμε. Και αποφασίσαμε ουσιαστικά να επενδύσουμε πάνω στην πιστοποίηση COVID Shield προκειμένου να μιλάμε την κοινή γλώσσα με το δίκτυό μας. Να ξέρουμε ότι αυτοί είναι οι κανόνες, αυτοί είναι οι διαδικασίες, αυτό είναι το ιδεατό και παιδιά προσπαθούμε όλοι να πετύχουμε το καλύτερο δυνατό, το οποίο είναι πιστοποιημένο και το οποίο είναι πολύ ξεκάθαρα δομημένο. Και θεωρώ πραγματικά ότι μας βοήθησε πολύ, θεωρώ ότι ξεκαθάρισε πάρα πολλές ανησυχίες που μπορεί να είχαμε. Και πολλές φορές απάντησε και σε συγκεκριμένα ερωτήματα. Φοράω μάσκα, δεν φοράω μάσκα, ποια μάσκα, πώς τη φοράω. Ήταν μια πηξίδα, ένας οδηγός στο πώς έπρεπε ουσιαστικά να λειτουργούμε τα καταστήματά μας. Η στρατηγική η οποία είχαμε ακολουθήσει το 2019, η οποία ήταν μια πολύ δύσκολη χρονιά για εμάς και επιχειρησιακά και επιχειρηματικά αλλά και λειτουργικά, φάνηκε να είναι πραγματικά σωτήρια, διότι όλες οι αλλαγές που είχαμε σχεδιάσει το 2019 και είχαμε ξεκινήσει να υλοποιούμε, αναβάθμιση της εικόνας μας, αναβάθμιση των ροφημάτων και των εγκαταστάσεών μας, εργοστάσια, αποθήκες, παραγωγή, όλα αυτά. Διεύρυνση της προϊοντικής μας γκάμας, το τρόφιμο. Θεωρώ αν δεν τα είχαμε υλοποιήσει μέσα στο 2019, το 2020 δεν θα είχαμε ούτε την ωριμότητα, αλλά ούτε και τον χρόνο να πετύχουμε τόσο ικανοποιητικά αποτελέσματα. Οπότε σίγουρα φάνηκε ότι γενικότερα η μακροχρόνια στρατηγική που ακολουθούμε απέδωσε και δεν ήταν κάτι το οποίο απλά έτυχε. Δεν έτυχε καθόλου. Ήρθε απλά και επιβεβαιώθηκε. Τα τελευταία χρόνια δουλεύουμε με μία μεθοδικότητα και δουλεύουμε με μία συνθήκη μεγιστοποίησης της ασφάλειας που λέμε εμείς πολλές φορές, η οποία έρχεται σε αντίθεση με τη μεγιστοποίηση της κερδοφορίας. Δεν είναι πάντα συμβατά, δεν συνάδουν πάντα μεταξύ τους, αλλά αυτή η μεγιστοποίηση της ασφάλειας ουσιαστικά μας θωράκισε και μας έβγαλε, μακάρι να βγαίνουμε, από αυτή την πανδημία με τα ελάχιστα δυνατά, θα έλεγα, αρνητικά αποτελέσματα. Οι περισσότερες αλλαγές οι οποίες αρχίσαμε να υλοποιούμε στρατηγικά ξεκίνησαν κάπου εκεί στα μέσα του Μάρτη, αρχές με μέσα του Μαρτίου. Τότε λοιπόν εμείς πήραμε μια πολύ σημαντική απόφαση και είπαμε ότι είναι πολύ σημαντικός κίνδυνος η πανδημία,
αλλά ενδεχομένως να είναι μεγαλύτερος κίνδυνος εάν η εταιρεία κλειστεί στο καβούγι της και γίνει εσωστρεφής. Είχαμε μέσα στο πλάνο μας να κάνουμε μια διαφημιστική καμπάνια πανελλαδική μέσα στη χρονιά και αυτό το οποίο αποφασίσαμε και η αλήθεια είναι ότι ήταν ένα πολύ μεγάλο ρίσκο γιατί ήταν κάτι αχαρτογράφητο, δεν ξέραμε, δεν είχαμε την εμπειρία να ξέρουμε το αν είναι σωστό ή όχι. Η απόφαση όμως που πήραμε ήταν να φέρουμε πολύ πιο μπροστά, πολύ πιο νωρίς την διαφημιστική μας καμπάνια, να δώσουμε πολύ μεγαλύτερη ένταση, να ενισχύσουμε ακόμα περισσότερο τον budget της διαφήμισης και να βγούμε πολύ δυνατά στον καταναλωτή, να επικοινωνήσουμε μαζί του και να του δώσουμε μια ασφάλεια ότι κοίταξε, μπορεί να συμβαίνει ό,τι συμβαίνει γύρω μας, αλλά εμείς είμαστε εδώ. Το καφεδάκι σου μπορούμε να στο παρέχουμε, αυτή τη μικρή πολυτέλεια της καθημερινότητας που είναι είτε να σου φέρω τον καφέ στο σπίτι, είτε να έρθεις μέσα σε ένα κατάστημα, είμαι εκεί. Και μη σε πάρει από κάτω, προσπάθησε μέσα από τις μικρές καθημερινές απολαύσεις ουσιαστικά να δραπετεύσεις από αυτήν την μίζερη κατάσταση που μας οδηγούσε η πανδημία. Νομίζω ότι η καμπάνια διαφημιστική που είναι ένας ύμνος στη διαφορετικότητα είναι ένας ύμνος στο δικαίωμα του καθενός μας να φτιάχνει τον καφέ στο σπίτι έτσι όπως αυτός επιθυμεί και όπως αυτός του αρέσει. Ήταν πραγματικά η επιτομή μιας πολύ εύστοχης στρατηγικής που ακολουθήσαμε επικοινωνίας και η οποία είχε και ένα πολύ θετικό αντίκτυπο γενικότερα στην αγορά. Μια διαφημιστική καμπάνια η οποία αξίζει να αναφέρουμε ότι κέρδισε το χρυσό μετάλλιο στα Epic Awards. Τα βραβεία Epic είναι πανευρωπαϊκά βραβεία και έχουν ουσιαστικά σαν βασικό τους αντικείμενο τη δημιουργικότητα και την τέχνη που βγαίνει μέσα από μια διαφήμιση. Αυτό ήταν μια επιβράβευση ότι όχι μόνο καταφέραμε να κάνουμε διαφήμιση μέσα σε μια τέτοια κατάσταση πανδημίας, αλλά καταφέραμε να κάνουμε και τη σωστή διαφήμιση και καταφέραμε να κάνουμε και μια διαφήμιση που είχε πάρα πολύ ποιότητα, είχε πάρα πολύ τέχνη και θέλω να συγχαρώ και τους εξωτερικούς μας συνεργάτες αλλά και τις ομάδες εντός Coffee Island που δουλέψανε. Γιατί πραγματικά νομίζω ότι ήταν κάτι πολύ ιδιαίτερο και κάτι που ο καταναλωτής το εκτίμησε. Η πανδημία βρήκε την Coffee Island σε ένα στάδιο εξέλιξης λίγο ιδιαίτερο, διότι υπήρξε ένας μεγάλος βαθμός οριμότητας του δικτύου και ένας έντονος προβληματισμός στο που θέλουμε να πάμε. Και επειδή είδαμε, διαβάζοντας πάρα πολύ τα καταναλωτικά trends παγκοσμίως, είδαμε και συγκεκριμένα και στη χώρα μας και στην Κύπρο που δραστηριοποιούμαστε στο πώς τα παγκόσμια trends έρχονται και μεταφράζονται σε ελληνικά ή κυπριακά τέλος πάντων καταναλωτικά trends, είδαμε ότι έπρεπε να γίνουν κάποιες πολύ συγκεκριμένες αλλαγές προκειμένου να μπορέσουμε να ανεβάσουμε ακόμα περισσότερο τον πύχη, να ξαναθέσουμε πάλι καινούργιους στόχους και αυτή την καινοτομία που έχουμε μέσα στο DNA μας, να συνεχίσουμε ουσιαστικά να την υπηρετούμε. Απαραίτητη προϋπόθεση για να γίνει αυτό ήταν να σηκώσουμε λίγο χειρόφρενο, να αναρωτηθούμε και με τους ίδιους μας εαυτούς τι έχουμε κάνει καλά και τι δεν έχουμε κάνει τόσο καλά, προκειμένου να σχεδιάσουμε για την επόμενη τριετία τους επόμενους αναπτυξιακούς μας στόχους. Αυτό είχε τις θετικές του συνέπειες, αλλά είχε και κάποιες συνέπειες οι οποίες δεν ήταν τόσο ευχάριστες για εμάς. Για πρώτη φορά μετά από το 2010 επιβραδύναμε την ανάπτυξή μας, επιβραδύναμε και την εξέλιξή μας γενικότερα, καθώς η κατάσταση απαιτούσε έναν καλύτερο σχεδιασμό, έναν εξορθολογισμό θα έλεγα κάποιων διαδικασιών και αρκετά σημαντικό στύψιμο του μυαλού μας προκειμένου να βγάλουμε καινούργιες ιδέες. Είμαστε πολύ θα έλεγα ικανοποιημένοι και με τους εαυτούς μας, αλλά και με το αποτέλεσμα, διότι θεωρούμε ότι το κάναμε στο καλύτερο timing. Μας βρήκε λοιπόν η πανδημία σε ένα καταπληκτικό momentum, όπου μπορούσαμε με μεγάλη ασφάλεια να υλοποιήσουμε τον σχεδιασμό που είχαμε κάνει το 2019. Γιατί το λέω αυτό, γιατί σε τέτοιες περιόδους κρίσης, εντονότατης κρίσης που το ύψιστο αγαθό που είναι η υγεία βάλετε, θεωρώ ότι είναι εξαιρετικά δύσκολο να έχεις την ψυχραιμία και την ωριμότητα να σχεδιάσεις τους στρατηγικούς στόχους για το μέλλον. Εμείς αυτό λοιπόν το είχαμε κάνει το 2019. Ξέραμε πού πρέπει να πάει το brand, ξέραμε πού πρέπει να πάει η εικόνα μας,
ξέραμε πού πρέπει να πάνε τα καταστήματα, τα προϊόντα, το μοντέλο και εμείς σαν εταιρεία, σαν οργανισμός, πού υστερούμε και όσο αφορά και την εκπαίδευση του προσωπικού μας, αλλά και τις υλικοτεχνικές δομές, πού πρέπει να δώσουμε έμφαση. Άρα λοιπόν μας βρίσκει σε ένα στάδιο που ήμασταν έτοιμοι να πατήσουμε το κουμπί και όπως είπα και πριν, αυτή η προσαρμοστικότητα που δείξαμε και η ευελιξία, το μόνο που απαιτούσαν από εμάς ήταν να φτιάξουμε με πιο εύστοχο τρόπο τις προτεραιότητες. Άρα το σχέδιο υπήρχε, να προσαρμόσουμε τις προτεραιότητες, τι θα πάει πρώτο, τι θα πάει δεύτερο και βέβαια να δούμε και πώς θα εντάξουμε και κάποια νέα σχέδια που έπρεπε να τα εντάξουμε, σε ένα πλάνο όμως το οποίο είχε σχεδιαστεί με πολύ μεγάλη ακρίβεια όλο το έτος του 2019. Σαφώς η πανδημία επηρέασε αρκετά τις καταναλωτικές συμπεριφορές και τις τάσεις και νομίζω ότι ήταν αυτονόητο, έγινε διεθνώς, δεν έγινε μόνο στη χώρα μας. Το φαινόμενο της τηλεργασίας, για παράδειγμα, οδήγησε στο να ο κόσμος να μείνει περισσότερες ώρες μέσα στο σπίτι και ουσιαστικά να προσπαθήσει κάποιες χαρές τις οποίες είχε βγαίνοντας από το σπίτι, είτε ήταν ο καφές του, είτε ήταν το φαγητό του, είτε κάτι άλλο, να μπορέσει με κάποιον τρόπο να τις ικανοποιήσει εντός σπιτιού. Έτσι λοιπόν είδαμε μία τάση του να δίνει ο κόσμος περισσότερη έμφαση στο να μαγειρεύει στο σπίτι, είτε να φτιάχνει ψωμί, είτε να φτιάχνει τον καφέ του, το οποίο νομίζω όλοι μας το βιώσαμε. Από εκεί και πέρα είδαμε ότι ενισχύθηκε πάρα πολύ η διανομή, η ανάγκη του κόσμου το να του πας το προϊόν στο σπίτι, για πολλούς λόγους. Νομίζω όμως ότι ο πιο σημαντικός ήταν ο φόβος που ένιωθε για την πανδημία, για τον ιό και φοβότανε να πάει, να βγει, να μπει στη διαδικασία, δηλαδή του να επισκεφτεί ένα κατάστημα και προτιμούσε να του το πας στο σπίτι. Ακόμα νομίζω θυμόμαστε όλοι τα βιντεάκια που είχαν κυκλοφορήσει στο πώς να αποστηρώσεις ένα ποτήρι ή πώς να αποστηρώσεις μια σακούλα από το σούπερ μάρκετ που έρχεται για να την πετάξει μετά στα σκουπίδια. Νομίζω τάσεις που δεν θα φύγουν για πάντα από τη ζωή μας, κάποιες από αυτές θα μείνουν. Στη συνέχεια είδαμε ότι πάρα πολλοί κόσμος έχασε τη δουλειά τους, κλείσανε επιχειρήσεις και δεν ανοίξανε ποτέ. Άρα λοιπόν είδαμε ότι όλο αυτό το πράγμα μείωσε την καταναλωτική δύναμη του κόσμου, αναζητήσανε οικονομικές λύσεις, γίνανε πολύ πιο price sensitive, και είναι πολύ λογικό και αναμενόμενο, διότι υπήρχε μια πολύ μεγάλη αβεβαιότητα. Και νομίζω ότι όλο αυτό, ταυτόχρονα με τη μεγάλη αβεβαιότητα για την υγεία μας, δημιούργησε μια πολύ μεγάλη αναστολή στην κατανάλωση και μια πολύ μεγάλη εσωστρέφεια. Σήμερα νομίζω ότι είμαστε σε μια φάση που αυτό έχει αρχίσει να μετατοπίζεται. Δηλαδή, ο φόβος που νιώθαμε για τον ιό, αυτό καθεαυτόν, έχει αρχίσει και μετατοπίζεται και γίνεται φόβος για το μέλλον. Έχουμε μάθει, καλός ή κακός δεν το ξέρω, αλλά έχουμε μάθει να ζούμε με τον ιό. Δεν μας τρομάζει τόσο πολύ το αν θα αρρωστήσω ή αν θα αρρωστήσει κάποιος δικός μου, γιατί δυστυχώς έχουμε αρχίσει να εξοικειωνόμαστε με αυτό και αρχίζουμε να ανησυχούμε πάρα πολύ για το μέλλον. Τι θα γίνει μετά από αυτό? Εκεί λοιπόν θεωρούμε πραγματικά ότι θα δημιουργηθούν νέες τάσεις καταναλωτικές που όλοι αυτό που προσπαθούμε να μαντέψουμε, ποια θα είναι αυτή η νέα κανονικότητα, ποια θα είναι αυτή η νέα μεταεπιδημική κανονικότητα, που σίγουρα θα επηρεάσει σε πολύ μεγάλο βαθμό, νομίζω, όλους μας. Σήμερα οι τελευταίες μελέτες δείχνουν ότι τουλάχιστον ένα 70% του κόσμου έχει αλλάξει κάτι από τις καταναλωτικές συνήθειες που είχε πριν, το οποίο είναι πολύ μεγάλο ποσοστό, και απαιτεί και από εμάς τις εταιρείες το να ακολουθήσουμε αυτές τις τάσεις. Μιλάνε όλοι για ψηφιακό μετασχηματισμό σίγουρα. Η οικειότητα πλέον που έχουμε αποκτήσει στο να μπαίνουμε μέσα στο διαδίκτυο, να γινόμαστε κοινωνοί πολύ περισσότερων μηνυμάτων, να είμαστε πιο εξοικειωμένοι με το να ανταγωνίζονται τα brands μεταξύ τους και να είμαστε πιο απαιτητικοί. Οπότε σίγουρα όλο αυτό θα μας επηρεάσει. Και νομίζω ότι είναι μία τάση η οποία απλά επιτάχυνε κάποιες αλλαγές που θα ερχόντουσαν ούτως ή άλλως. Νομίζω γενικότερα ο κλάδος των τροφίμων και των ποτών ή ο κλάδος της εστίασης, όπως θέλουμε να το πούμε, είναι ένας πολύ παρεξηγημένος κλάδος. Και ίσως η πανδημία, με άσχημο τρόπο, να έδειξε
ότι κακώς έχουμε παρεξηγήσει οι περισσότεροι από εμάς αυτόν τον κλάδο, γιατί πραγματικά η συνεισφορά του στην οικονομία και η συνεισφορά του στην ανάπτυξη ενός οργανωμένου κράτους είναι πάρα πολύ σημαντική. Ο κλάδος μας αντιμετωπίζει τα τελευταία χρόνια μια πολύ μεγάλη πρόκληση που λέγεται γενικότερο φορολογικό καθεστώς. Μην ξεχνάμε ότι ακόμα και σήμερα ο ΦΠΑ είναι 24%, είναι καθαρά μέτρο COVID, η προσωρινή μείωσή του στο 13%, κάτι το οποίο αποτελεί πολύ σημαντικό τροχοπέδι στην επιβίωση αυτών των επιχειρήσεων. Και επίσης μην ξεχνάμε ότι ο κλάδος του καφέ συγκεκριμένα έχει ένα ακόμα μεγάλο αγκάθι να αντιμετωπίσει, που είναι ο δικός φόρος κατανάλωσης. Είναι ουσιαστικά ένας φόρος τελωνιακού καθεστώτος, με το που εισαγάγονται προϊόντα να φορολογούνται από αυτόν τον ειδικό φόρο. Νομίζω ότι αξίζει τον κόπο η πολιτεία να ξαναδεί πάρα πολύ προσεκτικά και με αγάπη αυτόν τον κλάδο, γιατί όπως είπα και πριν, συμβάλλει τα μέγιστα στην ανάπτυξη της οικονομίας της χώρας μας. Οι άνθρωποι οι οποίοι ζουν και εργάζονται καθημερινά είναι πάρα πολλοί. Και βέβαια υπηρετεί αυτός ο κλάδος και ένα κοινωνικό ρόλο, θα έλεγα. Το ρόλο της κοινωνικοποίησης, ένα ρόλο πολιτισμικό. Από εκεί και πέρα θεωρώ ότι το επίπεδο που έχουμε σαν χώρα είναι πάρα πολύ υψηλό. Έχουμε πολύ αξιόλογα κόνσεπτ, έχουμε πολύ αξιόλογες επιχειρήσεις, είτε μεμονωμένες είτε οργανωμένες. Νομίζω ότι είμαστε υποχρεωμένοι να παρακολουθούμε τις διεθνείς τάσεις και τις διεθνείς εξελίξεις. Και σίγουρα θεωρώ ότι το μέλλον του κλάδου, άμα γίνουν οι κατάλληλες, θα έλεγα, προσαρμογές και με τη βοήθεια της πολιτείας, σίγουρα θα μπορέσει πραγματικά να ζήσει πολύ καλύτερες στιγμές. Αυτό το οποίο πολλοί κόσμος δεν έχει μάλλον συνειδητοποιήσει, είναι ότι μπορεί να υπάρχει ένας υπερκορισμός πολλές φορές καταστημάτων, υπερκορισμός concept, και λένε όλοι, α, κοίταξε, ναι, πόσα άλλα ακόμα. Δυστυχώς υπάρχει ένας σκοτεινός, θα έλεγα, κίνδυνος και μια σκοτεινή δύναμη, η οποία έρχεται και κάνει αυτόν τον κλάδο να έχει πολύ μεγάλη θνησιμότητα. Η διάρκεια ζωής των επιχειρήσεων εστίασης είναι πάρα πολύ μικρή. Και αν δεν κάνω λάθος, είναι μικρότερη από οποιονδήποτε άλλο κλάδο στον επιχειρηματικό κόσμο, που σημαίνει ότι ενδεχομένως, με την ίδια ευκολία που ανοίγουν καταστήματα στην εστίαση, με μια αντίστοιχη ευκολία θα έλεγα κλείνουν. Και το να κλείσει μια επιχείρηση σημαίνει πολλά και αλυσιδωτά αρνητικά αποτελέσματα. Άρα λοιπόν, έχουμε έναν κλάδο ο οποίος έχει μια δυνατότητα να καταφέρει πολλά πράγματα, να βελτιωθεί ακόμα περισσότερο, αλλά έχει και πάρα πολλούς κινδύνους και έχει και πάρα πολλές προκλήσεις, τις οποίες δεν πρέπει να τις κρύβουμε κάτω από το χαλάκι. Πρέπει κάποια στιγμή να τις αντιμετωπίσουμε και να μπορέσουμε, θεωρώ, να δούμε με μια πολύ μεγαλύτερη σοβαρότητα στο πώς ο κλάδος των τροφίμων και των ποτών θα συμβάλλει ακόμα περισσότερο στην ανάπτυξη αυτής της χώρας, είτε μέσω του τουρισμού, είτε μέσω άλλων διαστάσεων. Για να μιλήσουμε για ανάπτυξη του κλάδου, νομίζω είναι σωστό να διευκρινίσουμε τι σημαίνει ανάπτυξη. Ανάπτυξη δεν είναι μόνο γεωγραφική. Γεωγραφική ανάπτυξη θα μπορούσε κάποιος να πει ότι άμα μετρήσουμε πόσα σημεία υπάρχουν, ναι, εκεί φαίνεται ότι τα περιθώρια γεωγραφικής ανάπτυξης είναι σχεδόν ανύπαρκτα. Εμάς τα τελευταία χρόνια η βασική μας προτεραιότητα δεν είναι η γεωγραφική ανάπτυξη, αλλά η προϊοντική ανάπτυξη και ανάπτυξη που μπορούμε να πετύχουμε μέσα από διαφορετικούς τρόπους. Όσο αφορά το κομμάτι του καφέ, είμαστε σε πολύ στενή επαφή με τους προμηθευτές μας, με τους συνεργάτες μας που είναι ουσιαστικά η παραγωγή καφέ, οι φάρμες σε όλα τα μέκη και πλάτη που ουσιαστικά ευδοκιμεί το φυτό, το λουλούδι του καφέ και προσπαθούμε να πετύχουμε μία ανάπτυξη και μία εξέλιξη προϊοντική των γεύσεων και των γευστικών προφίλ των ροφημάτων. Άρα λοιπόν, ναι, μιλώντας για τον καφέ, θεωρούμε ότι έχει πολλά ακόμα να δώσει. Είμαστε ακόμα στην αρχή ενός πολύ όμορφου ταξιδιού και θεωρώ ότι οι νέες γεύσεις, οι νέες τάσεις και σε συνδυασμό με την επιστημοσύνη που έρχεται ουσιαστικά να δώσει μια επιπλέον όθηση σε αυτό που λέμε ρόφημα, σε αυτό που λέμε καφές, σίγουρα θα συμβάλλει σε μια περαιτέρω ανάπτυξη. Από εκεί και πέρα, δεν θέλω να ταυτίζω τον καφέ
με το καφέ, με το κατάστημα καφέ. Έτσι, γιατί είναι δύο διαφορετικά πράγματα. Υπάρχει οι νέες καταναλωτικές τάσεις που απαιτούν από τα καφέ να εξελιχθούν, να αναπτυχθούν, να αποκτήσουν μια μεγαλύτερη εξοικείωση με το digitalization, με αυτή την ψηφιοποίηση, να μπορέσουν και αυτοί να πετύχουν πάλι μια πολύ έτσι, έκφραση ωραία που ακούγεται τον τελευταίο καιρό όλο και περισσότερο, αυτή την όμνη εμπειρία σε διάφορα κανάλια. Και σίγουρα νομίζω ότι θα πρέπει να δώσουμε λιγότερο έμφαση στην έκφανση της ανάπτυξης που ταυτίζεται με την γεωγραφική ανάπτυξη, δηλαδή κι άλλα σημεία, κι άλλα σημεία, κι άλλα σημεία. Εμείς αυτή τη στιγμή έχουμε το μεγαλύτερο δίκτυο. Θεωρώ ότι έχουμε το πιο σωστά τοποθετημένο δίκτυο στην ελληνική επικράτεια, αλλά και στην Κύπρο μας, με πολλά καταστήματα, αλλά σε σωστές θέσεις. Και από εκεί και πέρα προσπαθούμε να αναπτύξουμε τις προτάσεις μας, να αναπτύξουμε συνδυαστικές πωλήσεις, και με κάθε τρόπο να ικανοποιήσουμε όλο και περισσότερο τις ανάγκες που έχουν οι καταναλωτές και να προσεγγίσουμε βέβαια και ένα κοινό το οποίο δεν προτιμάει να έρχεται στα μαγαζιά μας γιατί κάτι δεν βρίσκει εκεί. Δυστυχώς υπάρχει σε μεγάλο βαθμό μια παρεξήγηση στους καταναλωτές διεθνώς και θεωρούν ότι όταν μιλάμε για καφέ αναφερόμαστε στο ρόφημα. Και αυτό είναι λογικό να γίνεται, γιατί με αυτό είσαι πιο εξοικειωμένος με το ρόφημα. Αγνοούμε όμως το ποια είναι η πρώτη ύλη και ποια είναι η σπουδαιότητα αυτής της πρώτης ύλης και, άμα θέλετε, και ποια είναι και η μαγεία αυτής της πρώτης ύλης, που είναι ο καφές. Μιλάμε για ένα γεωργικό προϊόν, το οποίο ευδοκιμεί σε πολύ συγκεκριμένες χώρες ανάμεσα από τον τροπικό του εγώκερο και τον τροπικό του καρκίνου, γιατί θέλει ουσιαστικά τροπικό κλίμα. Και μιλάμε για ένα προϊόν το οποίο, όπως είπα και πριν, είναι τρόφιμο και έχει πολλά περιθώρια βελτίωσης και εξέλιξης. Είναι ένα χρηματιστηριακό προϊόν με ό,τι αυτό συνεπάγεται, είτε θετικά είτε αρνητικά. Αλλά είναι ένα προϊόν το οποίο έχει μια πολύ διευρυμένη καταναλωτική βάση. Απευθύνεται ουσιαστικά σε όλο τον κόσμο. Ανεξαρτήτου φύλου, θρησκεύματος, οικονομικού στάτους ή κοινωνικού στάτους. Άρα λοιπόν είναι ένα από τα λίγα προϊόντα το οποίο είναι τόσο εκδημοκρατισμένο, θα έλεγα. Η νέα γενιά, όταν ξεκινήσαμε και ασχοληθήκαμε με τον καφέ, και λέω η νέα γενιά γιατί η Coffee Island διανύει την τρίτη δεκαετία της, την τρίτη διάρκεια ζωής. Εμείς η νέα γενιά, ουσιαστικά που ήρθαμε από το 2010 και μετά, βρήκαμε μια κατάσταση και προσπαθήσαμε να τη βελτιώσουμε. Δεν προερχόμασταν από τον κλάδο του καφέ, δεν τον ξέραμε τον καφέ καθόλου. Και προσπαθήσαμε να κατανοήσουμε ποια είναι τα χαρακτηριστικά αυτού του προϊόντος. Και είδαμε πραγματικά ότι ο καφές κρύβει πολλά μυστικά και πάρα πολλές ομορφιές. Ξεκινώντας από τους ανθρώπους που το καλλιεργούν, από τις χώρες και από τα τοπία, μέχρι τη συνεισφορά που έχει αυτό το προϊόν στη βιωσιμότητα ενός πολύ μεγάλου παγκόσμιου πληθυσμού που ουσιαστικά ζει και αναπνέει από αυτό το προϊόν. Σε αυτό λοιπόν το ταξίδι και σε αυτή την προσπάθεια να εμβαθύνουμε τις γνώσεις μας, είδαμε ότι υπάρχει πολύ μεγάλο περιθώριο εξέλιξης και βελτίωσης και του τρόπου παραγωγής και των ποιοτικών και γευστικών χαρακτηριστικών, αλλά και τον τρόπο επεξεργασίας, ακόμα και σερβιρίσματος, μέσα σε ένα κατάστημα και σχετικά με τον τρόπο που τον παρέχει, που του προσφέρει σε έναν καταναλωτή. Είναι βασική μας προτεραιότητα στο να μπορέσουμε με οποιονδήποτε τρόπο να δημιουργήσουμε ένα πιο βιώσιμο λοιπόν μοντέλο οικονομικό για αυτούς τους ανθρώπους, και γι' αυτό ξεκινήσαμε και ήρθαμε σε επαφή με καλούς ανθρώπους, με σωστούς παραγωγούς. Και ήμασταν σίγουροι ότι άμα βρούμε τους κατάλληλους συνεργάτες, αυτοί οι κατάλληλοι συνεργάτες θα έχουν σίγουρα και ένα πολύ ωραίο προϊόν. Ή αν δεν το έχουν, σίγουρα μπορούν να το φτιάξουν. Και πραγματικά εξελίξαμε πάρα πολύ τους καφέδες τους οποίους παίρνουμε από τους παραγωγούς και βελτιώσαμε πάρα πολύ τον τρόπο με τον οποίο αυτοί αντιμετωπίζουν το προϊόν. Θα έχετε ακούσει, και εγώ το θεωρώ ότι είναι πολύ μεγάλο λάθος, κάποιοι από εμάς να λένε ποιοι είμαστε εμείς είμαστε αυτοί που ουσιαστικά μεταποιούμε σε τελικό στάδιο τον καφέ, να λένε ότι μάθαμε στους παραγωγούς πώς πρέπει να καλλιεργούν. Όχι, εμείς δεν την έχουμε αυτή τη γνώση και ούτε μπορούμε να την αποκτήσουμε, γιατί η δουλειά μας είναι διαφορετική.
Αυτό το οποίο όμως καταφέραμε να πετύχουμε είναι να είμαστε δίπλα τους, να υπογράψουμε μακροχρόνια συμβόλαια και να τους πούμε, κοίταξε, μην ανησυχείς για το αύριο, εγώ είμαι εδώ, θα το αγοράσω. Πάρε χρήματα και προσπάθησε και βρες, δούλεψε με αγρονόμους, προσπάθησε να συνεργαστείς με τους κατάλληλους και βελτίωσε το προϊόν και εγώ είμαι εδώ. Αυτή η ασφάλεια είναι που τους έλειπε και αυτό ήταν το μόνο που εμείς μπορούσαμε να τους παρέχουμε και να τους προσφέρουμε και είδαμε πραγματικά συνεργάτες μας να κερδίζουν με τους καφέδες τους παγκόσμιους διαγωνισμούς, είδαμε να φτάνουν στα εργαστήριά μας καφέδες με απίστευτα όμορφο γευστικό προφίλ και να πετύχουμε και ένα πράγμα, όλο αυτό να έχει και μία οικονομοτεχνική λογική που να μπορεί να είναι προσιτό στον κόσμο. Γιατί ανέκαθεν υπήρχαν καφέδες πολύ υψηλής ποιότητας, αλλά δεν ήταν προσιτοί οικονομικά στο ευρύ κοινό. Εμείς νομίζω πετύχαμε αυτό το στοίχημα και καταφέραμε ουσιαστικά να διαχωρίσουμε την ανάπτυξη ενός καφέ καταστήματος με την ανάπτυξη του καφέ σαν πρώτη ύλη. Η εταιρεία, ο οργανισμός Coffee Island, είχε, έχει και θα έχει σαν όραμα το να χτίσει ένα διεθνές μπραντ. Έτσι λοιπόν είμαστε καταδικασμένοι, θα έλεγα, να προσπαθούμε συνεχώς να ερευνάμε το τι γίνεται σε άλλες αγορές, τι γίνεται σε άλλες χώρες και να προσπαθούμε με κάθε τρόπο να εκμεταλλευόμαστε ευκαιρίες και να τοποθετούμαστε και σε άλλες αγορές πέραν της ελληνικής και της ελληνοκυπριακής. Από το 2016 φτιάξαμε ένα flagship store στο κέντρο του Λονδίνου, στο Covent Garden, όπου αυτό αποτελεί έναν πολύ σημαντικό πιλότο το να δούμε ποιες προσαρμογές πρέπει να κάνουμε στο concept προκειμένου να είμαστε κοντά στον καταναλωτή που απευθυνόμαστε στο εξωτερικό. Γιατί η αλήθεια είναι ότι οι αγορές που είμαστε σήμερα και η ελληνική αλλά και η ελληνοκυπριακή διαφέρουν αρκετά από τις διεθνείς αγορές και διεθνείς τάσεις. Ανοίξαμε μετά από ένα χρόνο στο Τορόντο. Έχουμε και άλλο ένα κατάστημα στο Ντουμπάι. Είχαμε ξεκινήσει και μια προσπάθεια, δυστυχώς, που τη σταματήσαμε στην Κίνα, στη Σανγκάη, όπου εκεί θεωρούσαμε πλέον ότι θα είχαμε κάποια μετροπολιτικά κέντρα, δορυφόρους για να λαμβάνουμε μηνύματα και να μπορέσουμε να προσαρμοστούμε με τρόπο ώστε να είμαστε ακόμα πιο σίγουροι για το μοντέλο του καταστήματος που θα πρέπει να έχουμε για να έχουμε μια διεθνή επέκταση. Η αλήθεια είναι ότι μέχρι σήμερα δεν έχουμε καταφέρει να υλοποιήσουμε τους στόχους που θέλουμε πραγματικά για το εξωτερικό. Θεωρώ όμως ότι είμαστε σε μια πολύ καλή φάση αυτογνωσίας και γνωρίζουμε και τον εαυτό μας, τι προτερήματα έχουμε και πού υστερούμε και έχουμε και πολύ καλή γνώση της αγοράς, της διεθνής αγοράς. Άρα ουσιαστικά είναι θέμα χρόνου, βρίσκοντας και τους κατάλληλους συνεργάτες, γιατί πάντα χρειάζεσαι συνέργειες, δεν μπορείς μόνος να τα κάνεις όλα, να μπορέσουμε ουσιαστικά να τοποθετηθούμε πολύ σοβαρά σε μια νέα χώρα. Αυτό το οποίο θεωρώ ότι έχει σαν μοναδικότητα η εταιρεία δεν είναι το προϊόν, ο καφές που λένε, έχετε καλό καφέ, μπορείτε να ανοίξετε καταστήματα στο εξωτερικό. Νομίζω ότι η Coffee Island, η ιδιαιτερότητα που έχει και το πλεονέκτημα είναι ότι έχει ένα πολύ δυνατό μοντέλο. Είναι το μοντέλο franchise, είναι το μοντέλο του καταστήματος, είναι το μοντέλο που προσφέρουμε στον επιχειρηματία. Και όλο αυτό δίνει μια πολύ σωστή οικονομοτεχνική μελέτη που ουσιαστικά κάνει την επιχείρηση να είναι βιώσιμη. Το ότι οι καφέδες είναι υψηλής ποιότητας, το ότι οι υπηρεσίες είναι υψηλής ποιότητας, για εμάς είναι δεδομένο. Από εκεί και πέρα προσπαθούμε συνεχώς να βελτιώνουμε το μοντέλο έτσι ώστε να γίνεται όσο το δυνατόν πιο ελκυστικό για τον επιχειρηματία. Μία από τις πιο σημαντικές επιτυχίες της χρονιάς που πέρασε ήταν ότι καταφέραμε εν μέσω πανδημίας να ξαφνιάσουμε ακόμα και τους ίδιους μας εαυτούς και να φέρουμε εις πέρας μία νέα συμφωνία για επέκταση του δικτύου μας στο εξωτερικό. Κάτω από πραγματικά αντίξωες συνθήκες, καταφέραμε να βρούμε έναν εξαιρετικό συνεργάτη στη Γενέβη της Ελβετίας,
και να γίνουμε κοινωνοί του ίδιου οράματος, να γίνουμε συνεργάτες σε ένα κοινό project του να τοποθετήσουμε το brand στη χώρα της Ελβετίας. Αρχής γενομένης από ένα mall το οποίο φτιάχτηκε στο Ιβερντόν της Γενέβης. Ένα εγχείρημα το οποίο πραγματικά ήταν εξαιρετικά δύσκολο και οι προκλήσεις που αντιμετωπίσαμε ήταν πολύ μεγάλες, διότι μιλάμε για ένα mall το οποίο είναι πολύ υψηλής ποιότητας από άποψη αρχιτεκτονικής και αισθητικής, αλλά και ποιότητας κατασκευής. Και ένα κατάστημα δικό μας, το οποίο πραγματικά έπρεπε να προσαρμοστεί στην γενικότερη αισθητική του αυτού του τεχνολογικού πάρκου, όπως το λέει και ο ίδιος ο Ζαν Χριστόφ, το οποίο έχει χτιστεί εκεί. Οι καινοτομίες που έχουμε σε επίπεδο τεχνολογίας είναι πραγματικά εξαιρετικές. Αρκεί να πω ότι για πρώτη φορά λανσάρεται, νομίζω σε διεθνές επίπεδο, η υπηρεσία διανομής μέσω ενός ρομπότ. Έχουμε περάσει όλα τα τραπέζια που υπάρχουν στο mall και τα γραφεία τα έχουμε περάσει σε μια βιβλιοθήκη. Και όποιος παραγγείλει καφέ μέσα από την πλατφόρμα, είτε το κινητό του, είτε τέλος πάντων του υπολογιστή του, δίνεται τη δυνατότητα διανομή να γίνει μέσω ενός ρομπότ, το οποίο πάει και παραδίδει την παραγγελία ακριβώς στο γραφείο του, έτσι όπως την έχει ζητήσει. Έχουμε εξελίξει πάρα πολύ τεχνολογία σε επίπεδο customization. Υπάρχουν δυνατότητες να κάνουμε ακόμα και αναγνώριση προσώπου, προκειμένου το σύστημα να θυμάται τις προτιμήσεις του προσώπου, να θυμάται τον πελάτη και όλο αυτό να αποκτήσει μια πολύ πιο προσωποποιημένη εμπειρία για τον καταναλωτή. Σίγουρα αναβαθμίζει την αισθητική ασφάλειας, γιατί η παραγγελία μπορεί να γίνει με τρόπο που να μην έρθεις καθόλου σε επαφή με τον εργαζόμενο ή να μην πιάσεις απολύτως τίποτα, όλα να γίνουν ηλεκτρονικά. Και ουσιαστικά θεωρούμε ότι το Coffee Island του μέλλοντος δεν μπορεί να μην εξελιχθεί όπως εξελίσσεται και η κοινωνία, όπως εξελίσσεται ουσιαστικά και η τεχνολογία. Και πιστεύουμε ότι αυτή η αναβαθμισμένη εμπειρία πρέπει να ενσωματωθεί με τον καλύτερο δυνατό τρόπο μέσα στο μοντέλο κατάστημα εμπειρία Coffee Island, εμπειρία καταναλωτή. Βαδίζουμε ολοταχώς προς αυτή την κατεύθυνση. Μία από τις βασικότερες προκλήσεις που θα απασχολήσει, ήδη έχει αρχίσει δηλαδή να απασχολεί και θα απασχολήσει τον κλάδο της εστίασης τα επόμενα χρόνια, έχει να κάνει με το περιβαλλοντολογικό αποτύπωμα. Νομίζω ότι έχει έρθει πλέον το πλήρωμα του χρόνου όλες οι εταιρείες που ασχολούνται με την εστίαση να μπορέσουν να δουν με μεγαλύτερη ευαισθησία το κομμάτι της ανακύκλωσης, το κομμάτι του πλαστικού ή ακόμα και του χαρτιού, το κομμάτι της συσκευασίας. Και νομίζω ότι είναι μια αλυσίδα στην οποία θα πρέπει όλοι να προσαρμοστούμε. Και γιατί λέω αλυσίδα, γιατί δεν μπορεί να αλλάξει τίποτα εάν δεν δουλέψουν όλοι οι κρίκοι συντονισμένα και προς την ίδια κατεύθυνση. Αρχής γενομένες από τη βιομηχανία. Η βιομηχανία πρέπει να βρει λύσεις. Λύσεις οι οποίες να είναι οικονομικά βιώσιμες, λύσεις οι οποίες να είναι φιλικές προς το περιβάλλον και λύσεις οι οποίες να μπορούν να είναι και προσιτές στο ευρύτερο φάσμα των επιχειρήσεων που ουσιαστικά καλούνται να αγοράσουν και να χρησιμοποιήσουν αυτά τα προϊόντα. Άπαξ και βρεθούν οι κατάλληλες λύσεις, γιατί σήμερα δεν υπάρχουν, οι εταιρείες θα πρέπει να προσαρμοστούν, θα πρέπει να κάνουν την υπέρβαση και ουσιαστικά να εντάξουν αυτού του είδους τα προϊόντα, αυτού του είδους τις υπηρεσίες μέσα στο μοντέλο τους και η επιτομή θα είναι ότι ο καταναλωτής να μπορέσει να το αντιληφθεί, να το απαιτήσει από τις επιχειρήσεις και ταυτόχρονα όμως να το υποστηρίξει και με τις πράξεις του. Είναι ο τελικός αποδέκτης όλων αυτών των πραγμάτων, που σημαίνει ότι αν ο τελικός κρίκος που είναι ο καταναλωτής δεν υποστηρίξει είτε την ανακύκλωση, είτε δεν ζητήσει από τις εταιρείες να προσαρμοστούν στα νέα δεδομένα, δεν θα δουλέψει τίποτα. Άρα νομίζω ότι δεν αρκεί μεμονωμένα να αντιμετωπίζουμε όλο αυτό που έχει να κάνει με το σεβασμό στο περιβάλλον και την αηφόρα ανάπτυξη, χωρίς να έχουμε την ερημότητα να αντιληφθούμε ότι είναι, όπως είπα και πριν,
μία αλυσίδα και ο καθένας έχει ένα πολύ συγκεκριμένο ρόλο. Σίγουρα λοιπόν η τάση αυτή πιστεύω θα μας απασχολήσει τα επόμενα χρόνια. Όχι μόνο την εστίαση αλλά και το τρόφιμο εν γέννη. Από εκεί και πέρα νομίζω ότι η πανδημία θα αφήσει κάποια κατάλοιπα. Όχι απαραίτητα αρνητικά ή μόνο αρνητικά. Η ευαισθησία με τους κανόνες υγιεινής είναι καλό να υπάρχει. Οι καλύτερες συνθήκες υγιεινής και ασφάλειας μέσα στα καταστήματα είναι καλό να υπάρχουν. Και νομίζω ότι αυτό θα είναι μια παρακαταθήκη αναβάθμισης του προτύπου, αν θέλετε, της υγιεινής και της ασφάλειας. Και βέβαια το μεγάλο ερωτηματικό είναι το πώς η τεχνολογία, πώς αυτός ο ψηφιακός κόσμος θα έρθει να επηρεάσει τη συνήθεια του καταναλωτή, αν θα μπορέσει ποτέ να υπερνικήσει την ανάγκη του κόσμου για socialization, για κοινωνικοποίηση και αν ουσιαστικά θα μπορέσει να αποτελέσει μία διέξοδο στο ότι δεν πάω να έρθω σε επαφή με ανθρώπους και να κοινωνικοποιηθώ, αλλά μπορώ να το κάνω και από το σπίτι ή μπορώ να το κάνω και από το γραφείο. Οπότε σίγουρα είναι κάτι το οποίο το παρακολουθούμε, είναι κάτι το οποίο δεν μας φοβίζει, απλά προσπαθούμε να δούμε και ο κόσμος κατά πόσο το αποδέχεται ή όχι και στο τέλος της ημέρας να προσαρμοστούμε και εμείς στις τάσεις που θα επικρατήσουν. Νομίζω γενικότερα είναι λίγο ουτοπικό να θεωρούν οι εταιρείες ότι μπορούν να αλλάξουν τον κόσμο. Οι εταιρείες σίγουρα μπορούν να βελτιώσουν κατά ένα μεγάλο βαθμό το περιβάλλον, να βελτιώσουν γενικότερα τον κόσμο, δεν μπορούν να το αλλάξουν. Οπότε πρέπει να έχουμε τα μάτια μας ανοιχτά όλοι και να παρακολουθούμε τις εξελίξεις και σίγουρα νομίζω τα επόμενα χρόνια και στον κλάδο της εστίασης θα ζήσουμε νομίζω αρκετές αλλαγές. Αναμφισβήτητα η Coffee Island σήμερα έχει μια ηγετική θέση στον κλάδο. Έχουμε καταφέρει και έχουμε ένα υψηλό βαθμό πιστότητας και αυτό μας γεμίζει αφενός ικανοποίηση, αφετέρου ευθύνη. Οπότε σίγουρα πρωταρχικό ρόλο στα στρατηγικά μας σχέδια για το μέλλον είναι το πώς θα μπορέσουμε να συνεχίσουμε να είμαστε συνεπείς στην υπόσχεση που έχουμε δώσει στον κόσμο για υψηλής ποιότητας προϊόντα, υψηλής ποιότητας υπηρεσίες και για αυτή την συνέπεια την οποία ουσιαστικά τους έχουμε δείξει όλα αυτά τα χρόνια. Άρα λοιπόν η περαιτέρω εξασφάλιση αυτών που έχουμε πετύχει μέχρι σήμερα είναι νούμερο ένα προτεραιότητα. Και μετά η στήριξή μας στο δίκτυο, στους συνεργάτες μας, στα 410 περίπου καταστήματα τα οποία έχουμε, που τους έχουμε δώσει από την πρώτη στιγμή μια υπόσχεση ότι είμαστε δίπλα τους, είμαστε μαζί σε αυτό το ταξίδι, δουλεύουμε όλοι σαν μια καλοκουρδισμένη μηχανή, ο καθένας έχει το δικό του ρόλο και ουσιαστικά είμαστε υποχρεωμένοι να σκεφτόμαστε πριν από αυτούς για αυτούς. Ο τρίτος άξονας, που είναι εξίσου σημαντικός, έχει να κάνει με την εμπειρία και το συνολικότερο, θα έλεγα έτσι, πακέτο το οποίο παρέχουμε στους εργαζόμενους της εταιρείας μας, γιατί τίποτα από όλα αυτά δεν μπορεί να υλοποιηθεί χωρίς να έχεις ανθρώπους. Και είναι κάτι που πάντα μας απασχολεί, στο πώς θα μπορέσουμε η Coffee Island να συνεχίσει να είναι ένας πολύ καλός και τίμιος και θα έλεγα πρώτης τάξης εργοδότης. Με ποιον τρόπο θα μπορέσουμε να εξελίξουμε και να αναπτύξουμε ακόμα περισσότερο το ανθρώπινο δυναμικό μας. Πώς θα μπορέσουμε να είμαστε δίπλα του τη στιγμή που νοιαζόμαστε για το κατάστημα ή τέλος πάντων για τον καταναλωτή. Πώς δεν θα ξεχάσουμε ποτέ ότι για να πας στο κατάστημα, για να πας στον καταναλωτή χρειάζεται να έχεις ανθρώπους. Και πραγματικά νομίζω ότι στο τέλος της ημέρας το να μπορέσουμε να εξασφαλίσουμε ότι και οι 200-210 πόσοι είμαστε εργαζόμενοι της εταιρείας μας θα συνεχίσουν να έχουν την ίδια αγάπη και το ίδιο πάθος στο να μας εξελίξουν όλους και στο να μας πιέζουν να στίβουμε το μυαλό μας πάντα για το καλύτερο. Αυτοί είναι οι τρεις βασικοί άξονες, καταναλωτής, κατάστημα και εργαζόμενος και πώς όλα αυτά θα μπορέσουν να δουλέψουν σαν μια οντότητα προς την ίδια κατεύθυνση. Οι ρίζες του είναι βαθιά στην κουλτούρα μας. Τον καφέ τον έχουμε συνδυάσει με πολύ ευχάριστες, με πολύ δυσάρεστες στιγμές της ζωής μας
Και ας σκεφτούμε ότι όταν βλέπεις ένα φίλο σου, τι θα του πεις, πάμε να πιούμε ένα καφέ. Είναι λοιπόν emotional, είναι συναισθηματικοί λόγοι γιατί τον αγαπάμε τόσο πολύ τον καφέ. Εγώ θεωρώ τον εαυτό μου ευλογημένο πραγματικά που επαγγελματικά ασχολούμαι με αυτό το προϊόν. Είναι ένα φρούτο, είναι ένα εξαιρετικά γευστικό προϊόν και σίγουρα έχει και κάποια χαρακτηριστικά και κάποιους ισχυρισμούς υγείας, είτε ότι σε μπουστάρει, σου δίνει όθηση να δουλέψεις, είτε είναι, έχει πολύ μεγάλο και ποσότητα και ποιότητα πολυφενολών, άρα είναι αντιοξειδωτικό. Οπότε νομίζω είναι ίσως το μοναδικό προϊόν στον κόσμο, το οποίο είναι ένας συνδυασμός όλων αυτών των πραγμάτων, συναισθηματικών, αλλά και πρακτικών λόγων που το αγαπάει κάποιος. Μπορώ με μεγάλη ευκολία να σας πω που δεν με βοήθησε. Γιατί πραγματικά η προσπάθεια που έκανα για να προσαρμοστώ και να μάθω ήταν πραγματικά πολύ μεγάλη. Αν μπορέσω να πω ένα θετικό που μου έδωσαν οι ακαδημαϊκές μου γνώσεις, είναι η συστηματικότητα και η μεθοδολογία. Σαν μηχανικός έχω αποκτήσει ένα συγκεκριμένο τρόπο σκέψης, μια μεθοδολογία και έχω μάθει να λειτουργώ με έναν τρόπο ώστε να μεγιστοποιώ την ασφάλεια. Και αυτό νομίζω ουσιαστικά ήρθε έμεσα να βοηθήσει πάρα πολύ όχι τόσο την ανάπτυξη του οργανισμού, όσο την εδραίωσή της και τη διάρκειά της στον χρόνο. Νομίζω λοιπόν ότι δεν έχει να κάνει τόσο με το προϊόν, όσο με το σύστημα και τη μεθοδικότητα που ακολουθήσαμε. Και μετά, το δεύτερο πιο σημαντικό κομμάτι, νομίζω έχει να κάνει με τις αρχές και τις αξίες που κουβαλάει ο κάθε ένας άνθρωπος που βρίσκεται σε μια θέση ευθύνης. Είμαι πολύ τυχερός γιατί η εταιρεία ανήκει σε έναν άνθρωπο ο οποίος το αξιακό του σύστημα είναι πάρα πολύ ψηλά, έχει μάθει στη ζωή του να μην κάνει καμία έκπτωση στις αξίες και τις αρχές του. Και αυτό για εμάς απαντάει πάντα σε διάφορα ερωτήματα που μπορούμε να έχουμε, το κάνω, δεν το κάνω. Άρα λοιπόν έχουμε μια ξεκάθαρη πηξίδα από τον βασικό μας μέτοχο, από τον ιδιοκτήτη του οργανισμού, ποια είναι τα πλαίσια που πρέπει να λειτουργήσουμε. Από εκεί πέρα έρχονται οι γνώσεις να δώσουν πολύ συγκεκριμένη καθοδήγηση και μια συγκεκριμένη μεθοδολογία. Και όλο αυτό ουσιαστικά έρχεται και περιβάλλεται από μια πολύ μεγάλη αγάπη για οτιδήποτε έχει να κάνει με τον καφέ. Γιατί η αλήθεια είναι ότι μέσα από αυτή την ενασχόλησή μας έχουμε αγαπήσει τόσο πολύ αυτό το προϊόν, τόσο πολύ τους ανθρώπους αυτούς που ασχολούνται με αυτό το προϊόν και νομίζω ότι έχουμε εκτιμήσει και αρκετά τη συνεισφορά τους στην κοινωνία. Εάν κρίνω και από τον εαυτό μου, νομίζω ότι ένα βασικό μειονέκτημα που όταν είσαι νέος αποτελεί τροχοπέδι στην εξέλιξή σου είναι η υπομονή. Δεν έχουμε μάθει γενικότερα να έχουμε υπομονή και να έχουμε μια μεθοδικότητα. Θεωρώ λοιπόν ότι είναι σημαντικό να υπάρχει ο σωστός σχεδιασμός, να υπάρχει το σωστό πλάνο και από εκεί και πέρα να έχεις υπομονή να το εφαρμόσεις. Και αυτό νομίζω ότι δεν είναι θέμα μόνο επαγγελματικό, είναι και θέμα και στην προσωπική μας ζωή. Βλέπεις, ας πούμε, ότι ακόμα και στο φανάρι δεν έχεις την υπομονή να περιμένεις αν κάτι συμβεί στον μπροστά, θα κορνάρεις. Ή σε άλλες εκφάσεις της ζωής μας που μπορεί, ξέρω, να βλέπεις έναν αγώνα ποδοσφαίρου ή η αγαπημένη σου ομάδα. Στο πρώτο ατυχές αποτέλεσμα λες να φύγει ο προπονητής. Έχεις αμέσως τη λύση. Νομίζω γενικότερα ότι σαν λαός, σαν μεσόγειος λαός, είμαστε πολύ έτσι θερμόαιμοι και στερούμαστε λίγο της υπομονής. Και εγώ το έκανα αυτό πάρα πολύ λάθος στο ξεκίνημά μου και με βοήθησε το ότι είχα έναν άνθρωπο που με στήριξε απεριόριστα, με κλειστά μάτια στο ξεκίνημά μου, είναι η έλλειψη του πλάνου. Δεν δίνουμε μεγάλη σπουδαιότητα στην προετοιμασία. Αν ήμασταν αθλητές, θα λέγαμε στην προπόνηση. Δεν αρκεί μόνο το ταλέντο, δεν αρκεί μόνο η ιδέα, δεν αρκεί μόνο το να έχεις χρήματα. Θέλει προπόνηση. Θέλει δηλαδή διάβασμα και θέλει μια μεθοδικότητα. Και τα τελευταία χρόνια που έχω προσπαθήσει έτσι λίγο να διαβάσω και παρακολουθώ και πολλά σεμινάρια γενικότερα, είτε neuroscience, είτε γενικότερα του πώς λειτουργεί ο άνθρωπος και πώς παίρνει αποφάσεις, νομίζω ότι η καλλιέργεια του συναισθηματικού μας κόσμου και αυτό που λέμε τα soft skills, είναι κάτι που πρέπει να δίνουμε πολύ μεγάλη έμφαση, ενδεχομένως και περισσότερο από τις τεχνικές μας γνώσεις,
προσπαθώντας να κρατήσουμε κάποιες ισορροπίες. Άρα λοιπόν θεωρώ ότι πρέπει να έχουμε υπομονή, πρέπει να έχουμε ένα σωστό πλάνο, θέλει πάρα πολύ δουλειά, πρέπει να κατανοήσουμε ότι δεν έρχονται μόνο τα χρήματα ή οι ιδέες ή το όραμα, θέλει όλα αυτά τα πράγματα να μπουν σε μια σωστή μεθοδολογία. Και νομίζω ότι αν μπορούσαμε αυτό να του βάλουμε ένα κύκλο και να το περιβάλλουμε, θα έλεγα ότι το εξωτερικό περιβάλλον θα πρέπει πάντα να καταλαμβάνουν οι αξίες και οι αρχές μας και το όραμά μας, και θεωρώ ότι γενικότερα είναι ίσως το μοναδικό αδιαπραγμάτευτο σε όλο αυτό το πακέτο που πρέπει να έχεις. Μπορείς να διαπραγματευτείς ένα μοντέλο οικονομικό, μπορείς να διαπραγματευτείς πολλά πράγματα στη ζωή σου, αλλά καλό είναι τις αξίες σου να μην τις διαπραγματεύεις.